σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Είναι μια ιδιαίτερη και ξεχωριστή μέρα για όλους μας. Να κάνω μια αναδρομή και να σας πω ότι όταν αποφάσισα να μείνω πιστός στην κόκκινη γραμμή της ιστορίας, στην εθνική γραμμή που χάραξαν από το 1992 ο Κωνσταντίνος Καραμαλής και ο Ανδρέας Παπανδρέου, είπα και εγώ συγχρόνως όχι στο ξεπούλημα της Μακεδονίας. Ήξερα φυσικά ότι κάποια στιγμή θα έρθει η ώρα να προσπαθήσουν κάποιοι να με θυμώσουν. Όταν επίσης ήρθε η ώρα για το ξεπούλημα της πατρίδος μας, η σημερινή εξαθλίωση του ελληνικού λαού με το μνημόνιο της υποτέλειας, είπα πάλι όχι στα σχέδια του κατεστημένου, γνωρίζοντας και πάλι ότι κάποιοι θα προσπαθήσουν να με φημώσουν. Κάνω λάθος όμως, όσοι πιστεύουν ότι με μια άδικη και αντιδημοκρατική απόβαση θα πετύχουν να με φημώσουν. Την ώρα λοιπόν που καταρρέει με μαθηματική ακρίβεια η χώρα, την ώρα που λαιλατούνται όλα και κανείς δεν λογοδοτεί χρόνια τώρα, έχουν στοχοποιήσει και καθημερινά στοχοποιούν το ψωμιάδι. Φυσικά δεν στέκουμε μόνο στο γεγονός ότι η απόβαση για την αργία είναι άδικη. Είναι και κατάφορα παράνομη και φυσικά κάποιοι θα λογοδοτήσουν γιατί μιλάμε για πολιτική δίωξη και πολιτικό πραξικόπημα. Η απόφαση της αργίας δεν στηρίζεται πουθενά, γι' αυτό και θα εξαντλήσω από σήμερα όλα τα νόμιμα μέσα. Έχω στα χέρια μου τις νομοδοτήσεις των τριών διαπρεπών καθηγητών του διοικητικού δικαίου της Ελλάδος, από τους κορυφαίους. Όλοι τους καταλήγουν στο συμπέρασμα ότι με το νομικό καθεστώς που ισχύει και εφαρμόζεται δεν μπορεί ο Γενικός Γραμματέας, ο διορισμένος, να μεθέσει σε αργία. Δεν είναι δυνατόν να έχει κυβέρνηση άλλη γνώμη από τους πλέον έγκριτους νομικούς της χώρας, οι οποίοι στο κάτω-κάτω είναι οι άνθρωποι που ετοιμάζουν τα νομοσχέδια. Θα μου πείτε, μα εδώ το μνημόνιο παραβιάζει όλο το Σύνταγμα. Και σας θέτω εσάς τους δημοσιογράφους ένα ερώτημα. Η δικαστική μου αυτή εκκρεμότητα για τη μείωση των προστίμων ήταν γνωστή ή όχι κατά την προεκλογική περίοδο? Το ήξεραν ή όχι οι ψηφοφόροι που με επέλεξαν και μας επέλεξαν με απόλυτη πλειοψηφία? Σας θυμίζω μόνο τους τίτλους των εφημερίδων του Οκτωβρίου πέρσι. Με είχα καταδικάσει πριν καν δικαστώ, δίνοντας όλες τις λεπτομέρειες της υπόθεσης στη δημοσιότητα. Τι ψήφισε το 52 και κάτι τα 100 των ψηφοφόρων της Κεντρικής Μακεδονίας, σε ποιον ανέθεσε τη τιμή και την ευθύνη να γίνει ο πρώτος εκλεγμένος περιφερειάρχης? Σε μένα και στον συνδυασμό μας, στους αγαπητούς συναδέλφους μου με τους οποίους ξεκινήσαμε και ετοιμάζουμε ένα τεράστιο έργο. Όλοι μαζί. Μπορεί τώρα με μια απόφαση ενός διορισμένου κυβερνητικού στελέχους να αλλοιώνεται η λαϊκή βούληση? Κάποιοι προκειμένου να με διώξουν, να με φημώσουν, να με εξοδώσουν πολιτικά, αυτό που δεν μπόρεσαν να κάνουν 30 χρόνια στις εκλογές, δεν διστάζουν να γράψουν τα παλιά τους τα παπούτσια, το Σύνταγμα, τους νόμους και τις αποφάσεις που ήδη έχουν υπογράψει στο παρελθόν. Και φυσικά δεν είχα πρόθεση να ζημιώσω το δημόσιο, ούτε αποδείχθηκε από τη δικογραφία καμία ζημία. Ποτέ δεν έκρυψα την υπογραφή μου, δεν χρηματίστηκα, δεν χαρίστηκα, δεν δίστασα να συγκρουστώ ανοιχτά για αυτά που πιστεύω. Ούτε υποβρύχια που γέρνουν παρήγγυλα, ούτε μιζοφόρες συμβάσεις με τη Siemens υπέγραψα, ούτε offshore εταιρείες έχω, ούτε δημόσια χρήματα κατακράστηκα, ούτε δημόσια περιουσία ξεπούλησα,
ούτε πρόστιμα επωνύμων μείωσα 1000 φορές, ούτε συμμετείχα στο σκάνδαλο του χρηματιστηρίου, ούτε το μνημόνιο υπέραψα, ούτε τη Μακεδονία ξεπούλησα.